Δυσαρεστημένη με τα όσα δήλωσε πρόσφατα ο διοικητής της Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης στο φαγό της Νέας Τηλεόρασης είναι οι εργαζόμενοι του Θεραπευτηρίου Ψυχικών Παθήσεων Χανίων. Ο κύριος Φραγκεδουλάκης κατηγόρησε ευθέως τους εργαζομένους του ψυχιατρίου ότι πληρώνονται χωρίς να έχουν αντικείμενο απασχόλησης. Ο πρόεδρος των εργαζομένων από την πλευρά του διέψευσε τους ισχυρισμούς του ΔΠΑ, υπογραμμίζοντας ότι κάτω από αντίξωες συνθήκες οι εργαζόμενοι στελεχώνουν 16 ψυχιατρικές δομές, ενώ προσέθεσε ότι έχουν ενεργό συμμετοχή και στα ευρωπαϊκά προγράμματα ψυχικής υγείας. Υπάρχουν από το ψυχιατρίο άνθρωποι οι οποίοι πληρώνονται και δεν εργάζονται, πάρα πολλοί. Το νοσοκομείο, το Γενικό Νοσοκομείο Άγιος Γεώργιος έχει αυτό τρομακτική ελλείψη σε προσωπικό. Η δήλωση αυτή του διοικητή της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης στις 4 του μήνα άνοιξε τον ασκό του αιώλου, καθώς οι εργαζόμενοι του Θεραπευτηρίου Ψυχικών Παθήσεων Χανίων υποστηρίζουν πως τα λεγόμενα του ΔΠΑ είναι απαξιωτικά για το σύνολο των εργαζομένων στον τομέα της ψυχικής υγείας. Εμείς περιμένουμε ότι ο κ. Περιφερειάρχης θα επανορθώσει αυτές τις, κατά τη γνώμη μου, ατυχείς δηλώσεις, αφού έχει πρώτα την κατάλληλη ενημέρωση. Αυτή τη στιγμή νομίζουμε ότι υπάρχει πλημμυρής ή ασφαλμένη εντύπωση από τον κύριο Περιφερειάρχη. Σύμφωνα με τον κύριο Φραγκεδουλάκη, όσοι από τους εργαζόμενους του θεραπευτηρίου δεν έχουν αντικείμενο απασχόλησης, θα πρέπει να βρουν. Αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να βρουν δουλειά. Δηλαδή θα πρέπει να μετακινηθούν εκεί όπου υπάρχει δουλειά. Και αυτό είναι δικό μας καθήκον και ευθύνη. Από την πλευρά του, ο Νεκτάριος Πανηγυράκης ισχυρίζεται πως οι 300 εργαζόμενοι έχουν αντικείμενο, καθώς απασχολούνται στις 16 ψυχιατρικές δομές αλλά και στα ευρωπαϊκά προγράμματα του Κέντρου Ψυχικής Υγείας. Έπρεπε όμως ο κύριος Πρόεδρος να γνωρίζει ότι το κλείσιμο του ψυχιατρίου δεν σημαίνει απλά ότι δεν υπάρχει πλέον αντικείμενο εργασίας. Έπρεπε να ξέρει ότι υπάρχουν 16 εργαστικές δομές στα Χανιά όπου έχουν μεταφερθεί οι πρώην τρόφιμοι του ψυχιατρίου. Έπρεπε να γνωρίζει ότι σε αυτές τις δομές οι συνάδελφοί μας εργάζονται κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες και με πάρα πολλά προβλήματα. Και θεωρούμε ότι σε αυτά τα προβλήματα πάνω έπρεπε να εστιάσει και να δει πώς θα λυθούν και πώς θα διορθωθούν τα λάθη και παραλήψεις των προηγούμενων διοικήσεων και των προηγούμενων κυβερνήσεων όλα αυτά τα χρόνια.